Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω το αυτοκινητάκι που έφτιαξα εγώ με τα ίδια τα χέρια μου. Πάμε να σας το δείξω. Αυτό το αυτοκινητάκι μου το δώσανε όταν πήγα στον Αντωνιάδη για να πιάσω κάποια ηλεκτρονικά είδη και το υλικό που είναι φτιαγμένο αυτό το αυτοκινητάκι εδώ πέρα είναι Coreflute και τα κομμάτια του είναι συναρμολογημένα από Coreflute και βλέπετε εδώ πέρα το κομμάτι του. Επιπλέον υπάρχουν οδηγίες για το πώς να το φτιάξεις. Και σου δείχνει αναλυτικά πώς να φτιάξεις αυτό το ωραίο αυτοκινητάκι. Εδώ πέρα βλέπουμε τις καρέκλες, ας το πούμε ουσιαστικά, το αυτοκινήτου μας. Εδώ πέρα βλέπετε, εδώ πέρα είναι ο διακόπτης, εδώ πέρα είναι η κόρνα του αυτοκινήτου και εδώ είναι για να κινείται το αυτοκίνητο. Ξεκινάς τον διακόπτη και κινείται. Εδώ πέρα τα καθίσματα, όπως τα βλέπετε, βγαίνουν έτσι, επειδή εδώ πέρα βρίσκεται η μπαταριοθήκη, ο βομβητής που κάνει τον ήχο και ακόμα πιο μέσα εδώ πέρα είναι το μοτέρ και το λαστιχάκι που δίνει την κίνηση στους τροχούς. Εντάξει, το κύκλωμα σε αυτό το αυτοκινητάκι είναι λιγάκι δύσκολο. Αν σας βοηθήσει όμως ένας έμπειρος μεγάλος, μπορεί και να τα καταφέρετε. Εδώ πέρα να σας δείξω πιο αναλυτικά το σχέδιο. Εδώ πέρα είναι μια τριπλή μπαταριοθήκη. Εδώ πέρα είναι το πλήν. Το πλήν πάει εδώ πέρα στο μοτοράκι και επιπλέον εδώ που τα λέμε διαιρείται, γίνεται σε δύο καλώδια. Αυτό ονομάζεται, δεν θυμάμαι, συγγνώμη. Όμως εδώ το άλλο καλώδιο, το μαύρο, δυστυχώς δεν είχα μαύρη πένα, πάει εδώ πέρα στον βομβητή που θα κάνει ήχο. Τώρα το συν, δηλαδή το κόκκινο καλώδιο, εδώ πέρα είναι ο κεντρικός διακόπτης. Από εδώ διαιρούνται. Εδώ πέρα υπάρχει ακόμα ένας διακόπτης για να κοντρολάρει την κίνηση του μοτέρ. Εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το καλώδιο, αυτό εδώ πέρα το καλώδιο, συγγνώμη που κάνω λάθη. Αυτό εδώ πέρα πάει εδώ πέρα στο στιγμιαίο κουμπί, ας το πούμε, που πάει στον βομβητή για να κάνει την κόρνα του αυτοκινήτου. Τώρα εδώ πέρα η κίνηση μεταφέρεται με ένα απλό λαστιχάκι και εδώ είναι ένας, πώς να το πούμε, δεν θυμάμαι, αλλά θα καταλάβετε. Στο σχολείο σας στην τεχνολογία θα υπάρχουν τέτοια που μπαίνουν πάνω λαστιχάκια. Εδώ είναι λαστιχένη τροχή. Εδώ πέρα σας φαίνεται είναι εκεί το μοτέρ που δίνει την κίνηση ουσιαστικά στο αυτοκινητάκι μας. Και όπως σας είπα πριν, υπάρχουν οδηγίες για να το συναρμολογήσετε και αν θέλετε και εσείς να έχετε ένα τέτοιο αυτοκινητάκι, μπορείτε να πάτε στον Αντωνιάδη στη Λευκοσία και να πάρετε τα υλικά και να το κατασκευάσετε εκεί οι ίδιοι. Αν θέλετε να αγοράσετε και εσείς ένα τέτοιο αυτοκινητάκι, σας είπα και πριν που να το πάρετε στον Αντωνιάδη. Τώρα εδώ, αυτός εδώ πέρα είναι ο κεντρικός διακόπτης. Βλέπετε, τώρα είναι όλα σβηστά, δεν λειτουργεί τίποτα. Όταν τον ανάβω, εδώ πέρα είναι το κουμπί της κόρνας. Εδώ πέρα είναι το κουμπί για να κινείται το αυτοκινητάκι μας. Πάμε να δούμε πώς κινείται. Το βλέπετε? Και τώρα θα πρέπει να τελειώσουμε σε αυτό το σημείο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο και κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Και αν θέλετε κι άλλο βίντεο με κατασκευές, πρέπει να πάρουμε 40 likes στο βίντεο. Αντίο.